Καλημέρα, πιτσα. Καλημέρα, καλημέρα. Λοιπόν, πετάγει στο σούπερ μάρκετ. Θέλω λίγα πραγματάκια. Λοιπόν, θέλω τυρί, γάλα. Θέλω να πάρει ένα γιαούρτι και θα παχθεί και μέχρι τον Κυρθόδωρα το φαρμακείο. Να πα κάτι υπόθετα γιατί κλάουν συνέχεια. Ποπο, μποχα. Λοιπόν, εκεί αυτά, εντάξει. Ναι. Να σου πω, έστειλε μικρή να πάρει 10 πραγματάκια από έξω. Θες κάτι? Κωνσταντί, θέλω να ανοίξω φίλο για σπανακόπιτα που σ' αρέσει. Νοικοκυρούλα μου, εσύ. Τι να κάνω, θέλω να σε ευχαριστήσω, παιδί μου. Οκ. Λοιπόν, θα είναι το βράδυ, έτσι. Ναι, ρε φίλε, έγινε, οκ. Έλα, κάτι να. Το μπούστι, πάλι θα γάμισει. Σύφη. Εδώ σταματάτε, μ' αφήνετε. Εδώ δεξιά. Α, ωραία. Σύφη μου. Άνοιξε πορτά, άνοιξε κολόπορτα, άνοιξε. Πάρε δεν πρόκειται να έρθει, δεν έχω μία. Σύφη μου. Μωράκι μου, καβλίτσα μου. Σύφη.